Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που ήρθατε σήμερα έτσι άποψη ώρα και μέρα. Ωραία μέρα είναι. Να, κάνα παράπονο που παίζει πάνω. Δεν παίζει κανένα μεγάλο. Εγώ τους δήλωσα ότι δεν υπάρχει λόγο για παρακολουθεί του Παναθηναϊκού, μιας και το πρωτάθλημα θα πάρει και θα κερδίσει. Επομένως δεν υπάρχει θέμα. Λοιπόν, μετά από αυτή την προβοκάτσια, μπορούμε να συνεχίσουμε πιο σοβαρά. Προς να αρχίσουμε τη σημερινή μας διαδικασία, θα παρουσιάσω τους προσκεκλημένους μας και θα οριοθετήσουμε πώς θα γίνει αυτή η διαδικασία. Θα ήθελα να σας πω ότι την προηγούμενη Κυριακή βρεθήκαμε ως τοπική οργάνωση και ως δημοτική ομάδα στην περιοχή του Ανατολικού Μαρουσιού, όπου είχαμε, κατά τη γνώμη μου, μια καλή συζήτηση, πολύ καλή συζήτηση με φορείς και συλλόγους και κατοίκους της περιοχής για να αναδείξουμε τα θέματα της περιοχής, να πληροφορηθούμε και να πληροφορήσουμε για τις παραπέρα ενέργειές μας. Αναλύσαμε και κάπως έτσι περιληπτικά το θέμα Καλλικράτης και αναφερθήκε και στην ανάπτυξη. Λίγο θα ακολουθήσουν και άλλες περιοχές του Μαρουσιού και θα μάθετε το πρόγραμμά μας εν καιρό. Τώρα, κοιτάξτε, υπάρχει το θέμα Καλλικράτης ή καλύτερα το σχέδιο Καλλικράτης, το οποίο λίγο πολύ είμαστε πληροφορημένοι όλοι. Το ΠΑΣΟΚ το βγάζει στη δημόσια διαβούλευση, που σημαίνει πολύ απλά ότι υπάρχει ένα σχέδιο και όχι νομοσχέδιο. Μετά από μια συζήτηση και διαβούλευση που θα ακουστούν υπέρ και κατά, θα γίνουν συμπληρώσεις και θα υπάρξει, ευελπιστούμε, ένας γόνιμος διάλογος. Θα μπορεί να γίνει νομοσχέδιο, που σημαίνει ότι θα μετρηθεί και οικονομικά για να μπορεί να κατευθυνθεί στη Βουλή. Είμαστε λοιπόν σε αυτή τη διαδικασία και είναι καλό να συμμετέχουμε όλοι σύμφωνα με τις δυνάμεις μας και τις απόψεις μας. Μιλάμε για την αρχιτεκτονική αυτή τη στιγμή. Θέλησαμε να χρησιμοποιήσω έναν όρο του κειμένου που έχετε μπροστά σας και δεν ξέρω αν το έχετε όλοι, αλλά υπάρχει μια πολύ καλή δουλειά από τους συντρόφους Ναγλή και Μπρέλιαν Φιλομαριακής, ένα τετρασέλιδο που τονίζει τα συγκεκριμένα σημεία που θα πρέπει να έχετε υπόψη σας, αν δεν μπορείτε να διαβάσετε τις 40-50 σελίδες. Κυκλοφορεί, μπορείτε να το προμηθευτείτε. Μιλάμε λοιπόν για αρχιτεκτονική, που σημαίνει πολύ απλά ότι φτιάχνουμε το πλαίσιο πώς θα κινηθεί το κράτος, γιατί στην ουσία το κράτος αλλάζει αυτή τη στιγμή με αυτό το σχέδιο. Αλλάζουμε το κράτος. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας και για το κράτος που θα αφήσουμε στα παιδιά μας, να γίνει πιο φιλικό στον πολίτη, εκεί επικεντρώνεται, να είναι φιλικό στον πολίτη, λιγότερο σπάταλο και αποτελεσματικό. Κάτι πιο μοντέρνο. Αυτό διαχέεται στα δύο επίπεδα της τοπικής αυτοδιοίκησης, περιφέρεια και δήμος και συζητάμε αυτό. Ξέρουμε ότι πιο πιασάρικο είναι το δεύτερο, που επιτρέψτε να το ονομάσω ανθρωποτοπογεωγραφία, μιας και εκεί θα φανεί αν κάποια περιοχή συνενώνεται με μια άλλη, με ποια κριτήρια, πώς και γιατί κτλ. Αυτό είναι ένα άλλο, το οποίο πιθανόν ευελπιστώ, δηλαδή κάποια στιγμή και θα μας απασχολεί και θα συζητήσουμε. Προς το παρόν είμαστε στο πρώτο θέμα, το ουσιαστικό κατά τη γνώμη μου, που βάζει τα δάχτυλα των λίπων των ύλων, γιατί μας προσδιορίζει το κράτος. Σήμερα βρίσκονται κοντά μας, επιτρέψτε μου, ο γραμματέας της Νομαρχιακής Επιτροπής Β2 Ηλίας Ομορίκης, τον γνωρίζετε φαντάζομαι, ο γραμματέας της Νομαρχιακής Νεολαίας Βορείου Αθήνας Μπρέλιαν Σάρης, η γραμματέας της ΤΟ ΠΑΣΟΚ Πεντέλης η Ντούρη Ισίση, και υπάρχουν από τις δημοτικές παρατάξεις και έχει σημασία γιατί μας θυμά αυτό. Βρίσκεται από τη δημοτική παράταξη κόντρα στο καιρό ο κύριος Λευτέρης Μαγιάκης, ο κύριος Δρακούσης από την δημοτική παράταξη Πόλη και Γειτονιά, φυσικά και ο κύριος Γιανακάκος και όλη μας δημοτική συμβουλή από την παράταξη που εκπροσωπεί το ΠΑΣΟΚ. Που εκπροσωπεί ή μάλλον που στηρίζει το ΠΑΣΟΚ. Αυτό είναι σωστό. Κοντά μας σήμερα βρίσκεται το μέλος του Υπουργικού Συμβουλίου, ο κύριος Ασκούνης, ο σύντροφος Ασκούνης, ο δήμαρχος
επί πολλά ετών δήμαρχος της Καλυθέας και από ό,τι γνωρίζω, η Καλυθέα, αν κάνω λάθος διορθώστε με, είναι από τις μεγαλύτερες πόλεις, δηλαδή 7η, 8η, κάπου εκεί. Λοιπόν, και ένας από αυτούς που μπορούμε να πούμε συνέγραψαν. Πάλι καλά. Αυτό δεν ξέρω αν σημαίνει ότι αποποιείστε ή ότι στηρίζετε έτσι πλέον. Με μία λέξη, από την θέση του στο πολιτικό συμβούλιο και από τη θέση του από τις μακροβιέστερους δημάρχους που διαθέτουμε στο Λεκανοπαίδιο είναι από τους καταλληλότερους για να μας αναπτύξει σήμερα το θέμα. Θα αναπτυχθεί το θέμα από τον κύριο Ασκούνη,